Στρατηγικές διαχείρισης δράσεων ηλεκτρονικού επιχειρήν, υπηρεσιών και διακυβέρνησης. Η επιχειρηματική στρατηγική συνίσταται στο να κάνεις διαφορετικά πράγματα από ότι οι ανταγωνιστές σου ή να κάνεις τα ίδια πράγματα με διαφορετικό τρόπο. Michael Porter, 2008. Στην περίπτωσή μας είναι η κατάστρωση και η υλοποίηση ενός ηλεκτρονικού επιχειρηματικού σχεδίου με τέτοιο τρόπο που θα μας αποφέρει συγκριτικό πλεονέκτημα έναντι των ανταγωνιστών μας. Στις τεχνικές απόκτησης ανταγωνιστικού πλεονεκτήματος περιλαμβάνονται μεταξύ των άλλων Μοναδική ανταγωνιστική τοποθέτηση της επιχείρησης οργανισμού. Δραστηριότητες προσαρμοσμένες στη στρατηγική. Ξεκάθαρες επιλογές. Τέριασμα των δραστηριοτήτων. Απαραίτητο στοιχείο για ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Ύπαρξη λειτουργικής αποτελεσματικότητας. η επίτευξη ανταγωνιστικού πλεονεκτήματος μέσω της ορθής αξιοποίησης των ανωτέρω είναι ιδιαίτερα επιθυμητή στη χάραξη στρατηγικής επιχειρηματικών σχεδίων για έργα που αφορούν πληροφοριακά συστήματα, ηλεκτρονικές υπηρεσίες και γενικά χρήση νέων τεχνολογιών. Στην απεικόνηση βλέπουμε τη συσχέτιση μεταξύ ηλεκτρονικού εμπορίου και επιχειρήν. Πρώτη περίπτωση. Υπάρχει μερική αλληλοεπικάλυψη. Αυτό σημαίνει πως μπορεί να υπάρχουν δραστηριότητες της επιχείρησης εξαρτώμενες όσο και ανεξάρτητες ανάμεσα στα δύο. Δεύτερη περίπτωση, να είναι απολύτως ταυτισμένα. Συνήθως το βλέπουμε σε επιχειρήσεις που η μόνη δραστηριότητά τους είναι το ηλεκτρονικό εμπόριο και τίποτε άλλο. Τρίτη περίπτωση, το ηλεκτρονικό εμπόριο είναι απλά μια από τις πολλές δραστηριότητες μιας επιχείρησης που έχει πλήρως ψηφιοποιήσει όλους τους τομείς παρουσίας της. Σε αυτή την περίπτωση φαίνεται ξεκάθαρα ότι το ηλεκτρονικό επιχειρήν είναι ευρύτερη έννοια και ένα υποσύνολό του είναι και το ηλεκτρονικό εμπόριο. Θα λέγαμε ότι μια επιχείρηση περνάει από 3 στάδια προτού ολοκληρωθεί ως μια επιχείρηση που προσφέρει τα προϊόντα ή υπηρεσίες της στο διαδίκτυο. Το πρώτο στάδιο αναφέρεται στη διαδικτυακή παρουσία της, το επόμενο στην καθιέρωση δομών ηλεκτρονικού εμπορίου και το τελευταίο στην ολοκλήρωση των υπηρεσιών ηλεκτρονικού εμπορίου με αυτές του ηλεκτρονικού επιχειρήν. Το αντίστοιχο ισχύει και για τους οργανισμούς όπου στη θέση του ηλεκτρονικού εμπορίου αντιστοιχούν υπηρεσίες ηλεκτρονικής διακυβέρνησης προς τους πολίτες. Η ανάπτυξη μιας στρατηγικής ηλεκτρονικού επιχειρήν προϋποθέτει συγκερασμό επιμέρους τεχνικών στρατηγικής για θέματα επιχειρηματικότητας, marketing, διαχείρισης εφοδιαστικής αλυσίδας, αλλά και των αναγκαίων πληροφοριακών συστημάτων. Για όλα αυτά υπάρχουν παραδοσιακές τεχνικές, αλλά συνιστάται και η αξιοποίηση καινοτόμων τεχνικών, ώστε μια επιχείρηση να επιτύχει ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Μια ιδιαίτερη παράμετρος των στρατηγικών του ηλεκτρονικού επιχειρήν είναι η αναγκαιότητα ύπαρξης στρατηγικών ηλεκτρονικών καναλιών, ή channel strategies. Μέσω αυτών η επιχείρηση αποφασίζει το πώς θα έρθει σε ηλεκτρονική διαδικτυακή επαφή με τους πελάτες της. Ο Τσάφεϊ, 2008, αναφέρεται σε αχαλιναγώγητη διαδικτυακή τεχνολογία, Disruptive Information Technology, που αν αξιοποιηθεί κατάλληλα μπορεί να προσδώσει ανταγωνιστικό πλεονέκτημα σε μια επιχείρηση ή την προωθούμενη επιχειρηματική ιδέα της, αν και εφόσον συνδυαστεί και με τα ακόλουθα χαρακτηριστικά διάχυσης πληροφοριών. Εμβέλεια, πλήθος αποδεκτών επικοινωνίας. Αυθονία, πληρότητα και ποικιλία τρόπων πληροφόρησης. Δεσμοί, αλληλοσύνδεση συνεργατών. Τα στάδια ένταξης μιας κλασικής επιχείρησης στον κόσμο του ηλεκτρονικού επιχειρήν μέσω προσαρμοσμένων στρατηγικών παρουσιάζονται στον ακόλουθο πίνακα. Πηγή Τσαφέι 2009, σελίδα 194. Από αυτόν τον πίνακα βλέπουμε ποια είναι τα διαδοχικά βήματα που ακολουθούνται ανάλογα με το ποιο συνθετικό στοιχείο της επιχείρησης εξετάζουμε. Για παράδειγμα, αν εξετάσουμε τα βήματα ως προς τις προσφερόμενες υπηρεσίες, θα δούμε πως αρχικά, υλοποιώντας την παρουσία στο διαδίκτυο, μπορούμε να έχουμε ηλεκτρονική αφίσα ή αλληλεπίδραση με καταλόγους προϊόντων και εξυπηρέτηση πελατών.
Περνώντας στο ηλεκτρονικό εμπόριο, ως πρώτη φάση εκτελούμε τις συναλλαγές ή πωλήσεις ηλεκτρονικά. Έπεται η δεύτερη φάση, ολοκληρωμένο ηλεκτρονικό εμπόριο, όπου το εμπόριο αγορών και πωλήσεων ενσωματώνεται στα επιχειρησιακά συστήματα διαχείρισης πόρων, ERP, ή στα συναφή συστήματα και γίνεται εξατομίκευση υπηρεσιών. Ολοκληρώνοντας τη μετάβαση, καταλήγουμε στο ηλεκτρονικό επιχειρήν, επιτυγχάνοντας την πλήρη ολοκλήρωση όλων των εσωτερικών διαδικασιών του οργανισμού και των στοιχείων του δικτύου αξίας. Με την ίδια λογική εξετάζουμε και τον υπόλοιπο πίνακα.